Πάμε στη Μυτιλήνη. Ο Κυριάκος ο Παπαδόπουλος είναι ανθυποπλοίαρχος του λιμενικού και είναι κυβερνήτης σκάφους παράκτειας του λιμενικού και νομίζω ότι ο ίδιος θα μπορέσει να μας πει περισσότερα πράγματα για την κατάσταση και τα περιστατικά και τις συνθήκες. Κύριε Παπαδόπουλε, καλημέρα. Θα κλέψω λίγο από το χρόνο σας, γιατί πολλές φορές εμείς νομίζουμε ότι είναι μια εικονική πραγματικότητα. Η κατάσταση δεν είναι όμως έτσι. Ήσασταν εσείς υπηρεσία στο ναυάγιο της Εφταλούς, έτσι δεν είναι, στις 28 Οκτωβρίου. Ναι, ναι. Το οποίο τι απολογισμό είχε? Είχαμε διασωθέντες 3 ώρες περίπου, εφόσον έγινε το ναυάγιο. Στις 4 ώρα το μεσημέρι έγινε. Μέσα σε 3 ώρες περισυνελέξαμε 222 άτομα, από τα οποία μέχρι σήμερα έχουμε 42 άτομα περίπου οι οποίοι έχουν χάσει τη ζωή τους. Τα περισσότερα είναι μικρά παιδιά. Όταν φτάσατε εκεί είχε βουλιάξει το σκάφος, δεν υπήρχε σκάφος δηλαδή? Δεν υπήρχε ίχνος σκάφος, λίγα απομεινάρια από ξύλα τα οποία έδειχναν ότι είναι από ξύλινο επιβατηγό σκάφος. Ήταν πάνω κάπου εκεί 300 άτομα περίπου, σύμφωνα με μαρτυρίες των... Σε πόση απόσταση από τις ακτές? Η απόσταση ήταν 3 ναυτικά μίλια από την ακτή μας, δηλαδή κοντά στην οριογραμμή, εντός ελληνικών χωρικών υδάτων. Ναι. Ανάμεσα Ελλάδας-Τουρκίας ήταν κοντά στην οριογραμμή. Ειδοποιηθήκατε από κάποιον για είδατε εσείς ότι κάτι συμβαίνει? Άνθρωποι που υπήρχαν στην ακτή, τη δικιά μας, παρατηρούσαν με κι άλλα για τυχόν ύπαρξη λέμβων με επιβαίνοντες μετανάστες. Ναι. Και μας ειδοποίησαν τηλεφωνικά. Πήγε πρώτα ένα σκάφος της Frontex, το νορβηγικό, το οποίο έπλεε στην περιοχή. Και σε 5 λεπτά το πολύ είχαμε πάει και εμείς στην περιοχή. Μαζί με εμάς ήρθε και ένα άλλο σκάφος του λιμενικού. Ήμασταν 2 σκάφη λιμενικού. Ανασύρατε δηλαδή 220 ανθρώπους? 222 ανθρώπους. Εσείς και το σκάφος της Frontex, τα 2 σκάφη αυτά? 3 σκάφη. 3 σκάφη. 2 σκάφη του λιμενικού και ένα σκάφος της Frontex. Από τα οποία από το 222 άτομα, 31 άτομα ελευτικά, 2 τα οποία βρισκόταν στην περιοχή και δεν ξέρω αν αλλιεύανε, ήρθαν και μας βοηθήσανε. Δεν ξέρω αν είδαμε τη φασαρία αυτή που γινότανε. Μάλιστα. Υπήρχε ελικόπτερο του λιμενικού, το οποίο από ψηλά μας καθοδηγούσε στο αν υπήρχαν ναυαγοί απομακρυσμένοι από το σημείο του ναυαγίου. Αν έχετε δει και το βίντεο... Το έχω δει το βίντεο. Κύριε Παπαδόπουλε, είχε θαλασσοταραχή, είχε δηλαδή Ναι, οι καιρικές συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Για τον λόγο αυτό εμείς σαν σκάφος δεν μπορούσαμε να κάνουμε περιπολία λόγω καιρού. Το σκάφος της Frontex είναι μεγαλύτερο, ήταν με δυσκολία στην περιοχή, ευτυχώς, γιατί πήγε άμεσα στο σημείο του ναυαγίου και αμέσως μετά σε 5 λεπτά πήγαμε κι εμείς. Και... Δηλαδή αυτό το σκάφος βούλιαξε από τον καιρό δηλαδή, γιατί αν ήταν να το βουλιάξουν θα το βούλιαζαν πιο κοντά στις ακτές. Βέβαια, ναι. Το σημείο το οποίο έγινε το ναυάγιο ήταν στην μέση απόσταση μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Είχαν ταξιδέψει πάνω από μισή ώρα, μπορεί και 1 ώρα. Για κάποιο λόγω οι καιρικές συνθήκες είχαν επιδεινωθεί περισσότερο. Δεν μπορώ να το κρίνω αυτό. Ναι. Δεν έχουμε μαρτυρίες για ποιο λόγο βούλεξαν. Ναι, κύριε Παπαδόπουλε, τώρα αυτό το κάνετε κάθε μέρα εσείς, έτσι? Υπάρχει μέρα που να μην έχετε ναυάγιο στην υπηρεσία?
Το πιο συνηθισμένο είναι αυτό που βρίσκουμε σε καθημερινή βάση, είναι φουσκωτές λέμβοι με επιβαίνοντες ή μέσα στη θάλασσα ή όταν βγουν στην ακτή, να μας δηλώσουν ότι 2 άτομα ή 3 άτομα γλιστρήσαν από τη βάρκα και είναι σε κάπου μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Και από εκεί και πέρα ξεκινάει η έρευνα και διάσωση. Έχουμε δει και με τα μάτια μας τα ίδια κατά τη διάρκεια εντοπισμού λέμβου με 50 άτομα περίπου να γλιστράει κάποιος, να φεύγει μέσα στη θάλασσα, να μην σταματάνε να τον μαζέψουν και να συνεχίζουν την πορεία τους προς τα ελληνικά παράλια. Αυτό συμβαίνει καθημερινά και τώρα που οι καιρικές συνθήκες έχουν επιδεινωθεί, σχεδόν κάθε μέρα αντιμετωπίζουμε ναυάγια με αρκετά θύματα. Και κάθε μέρα που περνάει, αν δεν έχει γίνει ένα ναυάγιο στην περιοχή μας, θα έχει γίνει σε ένα γειτονικό μέρος, όπως είναι η Χίο, η Σάμο, όλα τα παράλια τα απέναντι από την Τουρκία. Κύριε Παπαδόπουλε, μου επιτρέπετε να ρωτήσω αν είστε από τη Μυτιλήνη, αν υπηρετείτε εκεί? Είμαι και από Μυτιλήνη και υπηρετώ εδώ, στη Μυτιλήνη. Πώς γυρίζετε στο σπίτι μετά από... Πώς είναι... Είναι απίστευτο. Είμαι σίγουρος ότι από τη θάλασσα έχετε τραβήξει εσείς, οι συνάδελφοί σας, μωρά, παιδιά, μέσα σε... Όπως εγώ, όλοι εδώ στο πλήρωμα τραβάμε τα πάνδυνα, ζούμε ένα δράμα, μας μεταφέρουν εικόνες πολέμου οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έρχονται εδώ. Όταν πάμε δίπλα τους υπάρχει ένας πανικός, πέφτουν μέσα στη θάλασσα. Το συγκεκριμένο πρωί της 28ης Οκτωβρίου, 10 η ώρα το πρωί, ενώ εντοπίσαμε μία λέμβο με 40 άτομα, στην προσπάθειά τους να ανεβούν όλοι επάνω στο σκάφος την ίδια χρονική στιγμή, μία γυναίκα βασούσε στην αγκαλιά της 2 παιδάκια και έπεσε μέσα στη θάλασσα. Εμείς δεν μπορούσαμε να φύγουμε από τη βάρκα αυτή για να πάμε να τη σώσουμε, για το λόγο ότι είχαν πέσει κι άλλοι μέσα στη θάλασσα ταυτόχρονα στην προσπάθεια τους να ανεβούν. Δεν μπορούσα να βάλω μπροστά τις μηχανές για να φύγω, γιατί θα χτυπούσα αυτούς που ήταν μέσα στη θάλασσα, και σε 10 λεπτά 50 άτομα περίπου, και μέχρι που πάμε να την περισυνελέξουμε, είχαμε τον άντρα της επάνω στο σκάφος με το άλλο της το παιδί. Είχε βγει εκτός αυτού, μας χτυπούσε, ούρλιαζε, δεν μας άφηνε να επιβιβάσουμε τους υπόλοιπους, μας χτυπούσε συνέχεια με τα χέρια του, να αφήσουμε αυτούς και να πάμε να σώσουμε τη γυναίκα του. Όπως καταλαβαίνετε, είναι δραματικές οι καταστάσεις. Δεν τον παρεξηγώ αυτόν τον άνθρωπο, αυτός ζει το δικό του πόνο. Καταφέραμε να ανεβάσουμε τη γυναίκα με τα 2 παιδιά, και τα 2 παιδιά ήταν αναίσθητα. Με πρώτες βοήθειες φέραμε στη ζωή το μικρό παιδάκι γύρω στο 1,5 χρονό, αλλά το αδερφάκι του, το οποίο ήταν 6-7 χρονών, δεν καταφέραμε να το φέρουμε στη ζωή. Πάνω στο σκάφος, αυτά τη στιγμή που άλλοι τόσοι άνθρωποι... Ναι, άλλοι 40 άνθρωποι να είναι βρεγμένοι, να έχουν πάθει θερμοπληξία. Όπως καταλαβαίνετε, ζούμε μια τραγωδία καθημερινά. Υποθερμία, όχι... Υποθερμία, ναι. Δεν πειράζει, κύριε Παπαδόπουλε. Ναι. Και τώρα που σας μιλάω έρχονται εικόνες στο μυαλό μου αυτές που ζούμε, γι' αυτό είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος. Εύχομαι να μην ξαναγίνει, που δεν το πιστεύω, γιατί η ιστορία δείχνει ότι ξανά και ξανά... Χειροτερεύουν οι μέρες, χειροτερεύει και ο καιρός, κύριε Παπαδόπουλε. Δεν ξέρω τι δυνάμεις έχετε, δεν ξέρω πού τις βρίσκετε αυτές τις δυνάμεις. Χειροτερεύουν οι μέρες, απέναντίας μας κάνουν δυσκολότερο το έργο οι μεταφορείς, θα έλεγα, αυτών των ανθρώπων, για το λόγο ότι
θέλουν να μεταφέρουν ακόμα περισσότερους, δεν ξέρω για ποιο λόγο, και τους μεταφέρουν σε σκάφη χωρητικότητας 50 ατόμων, όπως ήταν το σκάφος αυτό που έγινε το ναυάγιο. Μεταφέρουν 300 άτομα και 400. Όπως καταλαβαίνετε και οι καιρικές συνθήκες να είναι άψογες, ένα σκάφος δεν αντέχει να μεταφέρει. Μπορεί να βουλιάξει με το παραμικρό με τη μετακίνηση 5 ανθρώπων. Ναι. Είναι έτσι. Στη γη να τους αφήσεις τόσους ανθρώπους, θα υπάρχει πρόβλημα με τη στατικότητα του. Και Παπαδόπουλε, ξέρουμε πολύ καλά ότι από απέναντι είναι οργανωμένοι από κάποιους κύκλους, κυκλώματα και όχι μόνο βέβαια η ιστορία που φτάνει στη χώρα μας, αλλά είναι άνθρωποι, είναι μάνες με παιδιά, προσπαθούν να σώσουν τη ζωή τους και η ζωή τους κρέμεται από τα δικά σας χέρια, από τη συγκυρία, τη στιγμή και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Το καταλαβαίνουμε, το βλέπουμε στα μάτια τους αυτό, δεν μιλάμε η ίδια γλώσσα, επικοινωνούμε με τα μάτια, ζούμε δραματικές, τραγικές καταστάσεις και τα πληρώματα λειτουργούν μηχανικά και σαν άνθρωποι πάνω απ' όλα. Γιατί έχει παγώσει η ψυχή σας πια. Είναι στιγμές που από ένα σημείο και μετά δεν αντέχει. Απλά δουλεύει μια μηχανή, δεν μπορείς να σκεφτείς. Οτιδήποτε γίνεται για να το συνειδητοποιήσουμε μετά, καθόμαστε και συζητάμε μεταξύ μας τι έγινε, τι δεν έγινε. Είναι όλα μηχανικά. Δεν περιβράχονται. Πώς μπορεί να βοηθήσει η πολιτεία, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε, πώς μπορεί να βοηθήσει κάποιος. Τι χρειάζεται τώρα, χρειάζεται περισσότερα σκάφη. Έρχεται σήμερα ο Πρωθυπουργός, έρχεται ο κύριος Σούλτς στη Μυτιλήνη. Ναι. Δεν ξέρω, θα βγουν φωτογραφίες, θα περάσουν από εκεί, αλλά αυτό που περνάτε εσείς που είστε το χέρι του Θεού είστε, είναι στιγμές που είστε το χέρι του Θεού, που κρίνει τη ζωή ενός ανθρώπου. Δεν ξέρω τι να πω, κύριε. Όσον αφορά την τοπική κοινωνία θα μιλήσω. Δεν είμαι σε θέση να σας πω τι χρειάζεται για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Σαν άνθρωπος και όχι σαν λιμενικός θα σας πω ότι εδώ η τοπική κοινωνία από Ρωμά, από ανθρώπους που δεν έχουν να φάνε, συνταξιούχους που τα χρήματά τους είναι λιγοστά, είτε είναι ρούχα τα οποία ή χρειάζονται ή δεν χρειάζονται, τα φέρνουν εδώ για να τα δώσουμε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι βρεγμένοι. Στεγνούς ανθρώπους από λέμβους δεν έχουμε ανεβάσει ποτέ. Ρούχα μαζί τους έχουν όσα χωράει ένα μικρό σακβαγιάς που μπαίνει στον ώμο. Από εκεί και πέρα σκεφτείτε τι κουβαλάνε μαζί τους. Υπάρχουν παιδάκια μικρά βρεφικής ηλικίας τα οποία μαζί τους δεν έχουν ούτε γάλα. Δεν ξέρω πόσες μέρες κάθονται στην Τουρκία μέχρι που να έρθουν από τα μέρη τους, αλλά αυτό τον πόλεμο τον οποίο ζουν τον κουβαλάνε μαζί τους, μέσα σε μια τσάντα. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε τι βοήθεια χρειαζόμαστε. Σαν άνθρωπος θα σας πω ότι ό,τι ρούχα έχουμε, νερό είναι, τσάι είναι, ό,τι μπορεί να τους δώσει η ζωή το δίνουμε. Κύριε Παπαδόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ που και εσάς και τους συναδέλφους σας. Πώς είστε τώρα στο σκάφος, είστε εν πλώ ή είστε δεμένοι? Εν πλώ σε περιπολία. Ελέγχουμε αυτή τη στιγμή αν υπάρχουν άνθρωποι σε δυσχερή θέση και θέλω αυτοί οι πολίτες που μας ακούνε αν μπορούν να βοηθήσουν με ό,τι τους περισσεύει. Δεν μιλάω για χρήματα, μιλάω για υλικά πράγματα. Είτε είναι ένα μπουκάλι νερό είτε μία μπλούζα, ας τη στείλουν εδώ και να είστε σίγουροι ότι ο τόπος θα πιάσει. Ή εδώ στο λιμάνι μας ή μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων θα μπορέσουν να τα στείλουν και να είστε σίγουροι ότι θα πιάσουν τόπο, ό,τι και να μας στείλουν. Κύριε Παπαδόπουλε, σας ευχαριστώ. Και στους συναδέλφους, πώς είστε στο σκάφος αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή είμαστε 4 άτομα και αν χρειαστεί θα πρέπει να φέρουμε εις πέρας ένα συμβάν με 40, 50 ή 60 άτομα, τα οποία πολλά είναι βρέφη.
Λόγω ότι ξεκληρίζονται οικογένειες από παππούδες μέχρι δισέγγωνα. Μεταφέρονται όλοι μαζικά. Κύριε Παπαδόπουλε, καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε θερμά.